Καλώς ήρθες και πάλι στο κανάλι. Σήμερα βρισκόμαστε στην ενότητα μεταξύ μας και ρωτάει μία φίλη πώς μπορείς να ξεπεράσεις ένα χωρισμό δύσκολο εφόσον εσύ ήσουν σωστός ή σωστή σύντροφος. Ο χωρισμός είναι κάτι το οποίο έχει απασχολήσει όλους και όλες μας σε διάφορες περιόδους της ζωής μας και ασφαλώς ο ερωτικός χωρισμός είναι κάτι το οποίο έχει πολύ μεγάλο μαγνητισμό, όπως έχουμε συζητήσει και άλλες φορές, τα είπαμε και πρόσφατα στο σεμινάριο των σχέσεων, και είναι σίγουρα κάτι το οποίο έχει αρκετές δυσκολίες. Κάποιοι χωρισμοί είναι πιο εύκολοι, κάποιοι είναι πιο δύσκολοι. Τώρα εδώ είναι κάτι πάρα πολύ σχετικό, διότι τι σημαίνει να είσαι σωστός? Να είσαι σωστός και σωστή βάσει αυτού που εσύ νομίζεις? Να είσαι σωστός και σωστή βάσει αυτών των πραγμάτων που λένε οι φίλοι και οι φίλες? Η υποτιθέμενη κοινή λογική, το πώς αντιλαμβάνει το άλλος? Είναι πάρα πολλές οι παράμετροι. Όμως, όπως και να έχει, ανεξάρτητα το τι είναι σωστό και το τι είναι λάθος, εδώ το αίτημα προφανώς έχει να κάνει με τα πρακτικά βήματα που μπορώ να κάνω, διότι με λίγα λόγια δεν την παλεύω σε κάποιο δύσκολο χωρισμό. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια πρακτικά πράγματα και θα γίνουμε και λίγο τεχνικοί, διότι είναι πληροφορίες που αν δεν τις γνωρίζουμε, καλό θα είναι να τις γνωρίζουμε. Καταρχάς, όταν χωρίζουμε από έναν άνθρωπο, αυτός ο χωρισμός χρειάζεται κάποιο χρόνο, ανάλογα βέβαια το πόσο κοντά ήταν μέσα μας, το πώς ήταν η διάρκεια, το πώς ήταν η ένταση, το τι τραύματα βγήκανε, τι ωραία πράγματα φτιάχτηκαν και τι ωραία πράγματα ζήσαμε, αλλά και το πώς είναι η ζωή μας στο εδώ και τώρα, αλλά και στο άμεσο μέλλον, όσο μπορούμε να δούμε δηλαδή με την ορατότητα που έχουμε. Οπότε θα πρέπει να το δούμε από πάρα πολλές οπτικές. Καταρχάς να το δούμε βιολογικά. Θα πρέπει να εξετάσουμε δηλαδή και τα διάφορα σώματα. Το βιολογικό σώμα εξορισμού χρειάζεται αρκετές μέρες, κάποιες μέρες, μπορεί να είναι και μήνας ενδεχομένως, για να μπορέσει να αποβάλει αυτές τις χημικές ενώσεις, τις χημικές ουσίες, διότι όταν υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση συνηθίζει και η βιολογία στις ουσίες που ανταλλάσσουμε. Με τα υγρά, με το φιλί, με οτιδήποτε. Ακόμα και το άγγιγμα, ακόμα ας πούμε και τη ζεστασιά που ενδεχομένως κοιμόμαστε μαζί. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό όταν υπήρχε μια τέτοια ένταση και μια τέτοια σχέση, με την όποια συχνότητα, θα χρειαστεί ένα εύλογο χρονικό διάστημα για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε βιολογικά αυτές τις ας πούμε ουσίες που λείπουν. Συνήθισε το σώμα κάπως και τώρα θα πρέπει να επανέλθει στην προηγούμενη ομοιόσταση. Θα πρέπει δηλαδή να μάθουμε να κοιμόμαστε ας πούμε μόνοι μας και να κάνουμε όλα τα πράγματα τα οποία κάναμε στην καθημερινότητα, να τα κάνουμε είτε μόνοι μας, είτε με φίλους, είτε με φίλες. Οπότε αυτό είναι το πρώτο που πρέπει να έχουμε στην αντίληψή μας. Είναι και τα λεγόμενα στερητικά σύνδρομα, όπως όταν πάμε να κόψουμε κάτι, μια ουσία ή μια συνήθεια, σίγουρα βγαίνουν κάποια στερητικά σύνδρομα. Αυτό που δεν θέλουμε να κάνουμε, εκτός αν πραγματικά δυσκολευόμαστε πάρα πολύ και χρειαζόμαστε εξωτερικό ερέθισμα, είναι να μην πάμε να αντικαταστήσουμε αυτό που υπήρχε με κάτι άλλο, το οποίο προφανώς και δεν θα μας ταιριάζει, διότι δεν έχουμε προλάβει να μπούμε σε αυτή τη σιωπή, να κάνουμε αυτή την εσωτερική κάθαρση, μέχρι να έρθει κάτι επόμενο, το οποίο θα συγχρονίζει καλύτερα με την πραγματική αληθινή μας φύση και υπόσταση. Διότι όταν πάμε να σβήσουμε κάτι βάζοντας κάτι άλλο, τότε σίγουρα δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Καμιά φορά βέβαια ίσως είναι απαραίτητο ή είναι ίσως και μια κίνηση απόγνωσης, που πολλές φορές συμβαίνει και αυτό στη ζωή. Όμως μακροπρόθεσμα δεν θα μας ωφελήσει και θα δημιουργήσει την όποια επανάληψη, έτσι, σε κάποιο επίπεδο. Το άλλο κομμάτι είναι το συναισθηματικό, που είναι και αυτό παρόμοιο. Τα συναισθήματα είναι και αυτά ουσιαστικά ορμόνες, ουσίες που κυκλοφορούν μέσα μας και αυτές όταν βγαίνουν θέλουν και αυτές κάποιο χρόνο για να περάσουν. Τώρα, εάν μπούμε σε έτσι δύσκολες καταστάσεις, δηλαδή στεναχωριόμαστε, μας λείπει πάρα πολύ ο άλλος, η βιολογία μας υπακούει σε αυτές τις σκέψεις, που σημαίνει ότι εκρεί και κάποιες άλλες ορμόνες οι οποίες δεν είναι ωφέλιμες. Μπορεί να οδηγηθούμε δηλαδή σε μια κατάθλιψη, μια μελαγχολία, πάλι αντίστοιχα στερητικών συνδρόμων. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να βοηθήσουμε τη βιολογία μας όσο γίνεται να κοιμόμαστε σωστά, να έχουμε μια καλή διατροφή, ενδεχομένως να πάρουμε και κάποια συμπληρώματα διατροφής, ίσως κάποιο σύμπλεγμα Β, γενικά να βοηθήσουμε το κεφάλι μας αλλά και το νευρικό σύστημα να έρθει σιγά σιγά σε μια αρμονία όσο αυτό είναι εφικτό. Το άλλο κομμάτι είναι το ενεργειακό σώμα. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να κάνουμε κάποιους καθαρισμούς. Απλός καθαρισμός είναι πας ας πούμε στο ντους και καθώς έχεις το δροσερό νερό, ιδανικά δροσερό ή κρύο, να οραματίζεσαι ότι σε λούζει όντως ένα λευκό χρώμα και ξεπλένει
οτιδήποτε δεν είναι πια για εσένα να φύγει από πάνω σου, να καθαρίσει. Αυτό είναι μια απλή πρακτική την οποία μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε επίσης, όταν είμαστε ξαπλωμένοι, σε εγρήγορση να μας πάρει ο ύπνος, όντως να φανταζόμαστε πάλι ότι κάνουμε αυτό το ενεργειακό ντους με λευκό ή χρυσό σώμα. Αυτό βοηθάει λίγο και το ενεργειακό μας σώμα. Από εκεί και πέρα είναι σημαντικό και το νοητικό, αυτές οι σκέψεις που κάνουμε. Και συνδέεται επίσης και με το βιολογικό, διότι όταν είσαι με έναν άνθρωπο, ακόμα και αυτό το νευρονικό δίκτυο και η βιολογία έχει δομηθεί με ένα τέτοιο τρόπο, ή τουλάχιστον κάποια κομμάτια του κεφαλιού και του μυαλού μας, τα οποία έχουν κάνει κάποιες συνδέσεις σε συνάρτηση με την καθημερινότητα, με τον άλλον άνθρωπο, αλλά είναι και πολύ πιο ισχυρές αν έχουμε μπει και στη διαδικασία να κάνουμε όνειρα, να το έχουμε πάει πάρα πολύ μπροστά, δηλαδή να έχουμε φύγει αρκετά από το εδώ και τώρα και να έχουμε αρχίσει να επενδύουμε σημαντικά ποσά ενέργειας αλλά και ονείρων στο όποιο αύριο, κοντινό ή μακρινό. Όσο πιο μακρινό είναι το αύριο στο οποίο επενδύσαμε και φύγαμε από το εδώ και τώρα και αρχίσαμε να ζούμε και να κατοικούμε σε κάτι μακρινό, το οποίο θα ήταν μαζί με τον άλλο άνθρωπο, τότε αυτό το νευρονικό δίκτυο θα έχει μεγαλύτερη δυσκολία να αποδομηθεί. Όσο λοιπόν μπαίνουμε στη διαδικασία να ακούμε αυτά τα τραγούδια, τα λυπηρά που μας κάνουν να πηγαίνουμε ακόμα πιο κάτω, όσο βλέπουμε φωτογραφίες, μηνύματα και όλα τα σχετικά, ό,τι αυτό συνεπάγεται, τότε συνεχίζουμε και τροφοδοτούμε αυτό το νευρονικό δίκτυο που έχει χτιστεί, που υπάρχει, και αυτό θα συνεχίσει να ζει, θα μας κάνει δηλαδή τη ζωή δύσκολη. Άρα, εάν λοιπόν έχουμε καταλάβει τι εξυπηρέτησε αυτή η σχέση, τι είδους κύκλος ήτανε, και αν όντως δεν έχει κανένα νόημα πλέον να παραμείνουμε σε αυτή την κατάσταση, δηλαδή όντως έχουμε καταλάβει με όλα μας τα σώματα ότι πρέπει να προχωρήσουμε, τότε θα πρέπει να σταματήσουμε άμεσα να ταΐζουμε αυτά τα νευρονικά δίκτυα, τα κυκλώματα που έχουμε στο κεφάλι μας, ώστε να μην τους στέλνουμε άλλο ρεύμα, να μην τα αποτίζουμε και σταδιακά να ξεραθούν, να κλείσουν αυτοί οι οδοί και σιγά σιγά να αρχίσουν να αντικαθίστανται με άλλες οδούς. Ωραία, πολύ ωραία όλα αυτά. Επίσης, τι άλλο πρακτικό πρέπει να κάνουμε? Θα πρέπει οπωσδήποτε να μπούμε στη δημιουργία. Αυτά τα έχουμε πει και άλλες φορές και στα σεμινάρια και σε άλλα βίντεο. Πρέπει οπωσδήποτε να μπούμε στη δημιουργία. Εφόσον λοιπόν είμαστε κι εμείς μία επέκταση, ένα μέρος της φύσης του σύμπαντος του δημιουργού, ό,τι είναι αυτό, αυτό είναι δημιουργικό και κάνει επέκταση. Άρα όταν εμείς κλεινόμαστε και μπαίνουμε στη συρρίκνωση και σε αυτή την εντροπία, ο καλύτερος τρόπος είναι να κάνουμε ακριβώς το αντίθετο, ακόμα και αν δεν το νιώθουμε, ακόμα και αν δεν το πιστεύουμε. Μπορούμε δηλαδή να μετουσιώσουμε τον πόνο ή την όποια δυσκολία σε κάτι δημιουργικό. Μπορούμε να αρχίσουμε να ζωγραφίζουμε, μπορούμε να γράψουμε ένα ποίημα ή ένα τραγούδι, μπορούμε να γράψουμε ένα γράμμα στον εαυτό μας ή ενδεχομένως και στον άλλο άνθρωπο, χωρίς να πρέπει να το δώσουμε κιόλας, απλά να το βγάλουμε από μέσα μας. Η δράση του να μπαίνω σε δημιουργία, ό,τι και αν είναι αυτό, ασχολούμαι με τα φυτά, ασχολούμαι με, δεν ξέρω, οτιδήποτε, κάτι το οποίο να με κάνει να κινούμε, πάντα βοηθάει. Και η βιολογία μου θα με ευχαριστήσει γι' αυτό. Μπορεί στιγμιαία στην αρχή, μπορεί ανεπέστα για λίγο, όμως αν συνεχίσω και το ταΐζω, σίγουρα θα με βοηθήσει. Είναι παρόμοια πράγματα και δράσεις που κάνουμε όταν έχουμε μια μελαγχολία ή κατάθλιψη. Έχουμε πει σχετικά σε προηγούμενα βίντεο. Ίσως, ναι, θα βάλω από κάτω και ένα άρθρο που λέει μείνε κάτω όσο χρειαστεί, αλλά σήκω. Εκεί έχει αρκετά πρακτικά βήματα. Πρέπει δηλαδή να φύγουμε από το λαβύρινθο του μυαλού μας και από αυτό το πολύ ισχυρό μαγνητικό πεδίο το οποίο μας εγκλωβίζει στο να μείνουμε ως έχει και να αρχίσουμε να βουλιάζουμε στον πόνο μας και σιγά σιγά να αρχίσουμε να κινούμαστε. Αυτό είναι το βασικό. Και ασφαλώς εκεί θα χρειαστούμε και τη βοήθεια και από φίλους και από φίλες και από παρέες. Μπορεί να χρειαστεί κάποιο είδους θεραπεία και ό,τι άλλο επιθυμεί η ψυχή μας, το μέσα μας. Το βασικό όμως είναι να καταλάβουμε και να αναπλαισιώσουμε γιατί έγινε όλη αυτή η κατάσταση, τι έχει να μας μάθει και να αρχίσουμε να δημιουργούμε ένα όραμα το οποίο πάντα, όπως κάθε φορά λέμε το ίδιο, θα πρέπει να σχετίζεται με το ποιος είμαι και ποια είμαι, ποια είναι η ιεραρχία μου, τι έχω έρθει εδώ να κάνω και πώς αυτός ο άνθρωπος τελικά βοηθούσε σε όλο αυτό το πράγμα το οποίο έχω έρθει εδώ να κάνω ή θέλω να κάνω, τα όνειρά μου, ή κατά πόσο λειτουργούσε ως βαρύθι ή ως κατασταλτικός παράγοντας και με απομάκρυνε από το σκοπό μου. Που ασφαλώς σίγουρα για κάποιο λόγο ήμουν εκεί. Το θέμα είναι όμως να έρθω στην εποπτεία, να έρθω πίσω, να αποκτήσω τη μεγάλη εικόνα του δικού μου εαυτού, αυτό θέλουμε,
και να δούμε τελικά πώς όλα αυτά κουμπώνουν με τη μεγάλη εικόνα. Να αρχίσω δηλαδή να κάνω την αυτοπαρατήρηση, να ενεργοποιώ τον παρατηρητή, να αρχίσω να παίρνω απόσταση, τουλάχιστον νοητικά ή με τη φαντασία μου, ώστε να μπορέσω σιγά σιγά να μπαίνω σε δράση και να αρχίσω σιγά σιγά να απομακρύνομαι από αυτή την αρνητική κατάσταση ή την τοξική κατάσταση που πλέον βιώνω μέσα μου, αφού πάρω τα δώρα, έτσι, γιατί σίγουρα έχει κάποιο δώρο να μου δώσει όλο αυτό, αλλιώς δεν θα το βίωνα, να μην μείνω πάρα πολύ εκεί κάτω, να πάρω το δώρο μου και να αρχίσω σιγά σιγά να κινούμε, να προχωράω προς μια καλύτερη κατεύθυνση, μια κατεύθυνση η οποία τελικά θα εξυπηρετήσει τόσο εμένα προσωπικά που ας πούμε βιώνω αυτή τη δυσκολία, αλλά και κατ' επέκταση την ύπαρξη. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο βίντεο. Ελπίζω να σου άρεσε. Αν θέλεις μπορείς να κάνεις ένα like, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις και το καμπανάκι για να σου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις κάθε φορά που βγαίνει κάτι καινούριο, και για όλες τις υπόλοιπες πληροφορίες για το τι κάνουμε και πώς μπορείς και εσύ να είσαι μέρος αυτού, κάτω στην περιγραφή μπορείς να δεις όλα τα link. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο. Καλή συνέχεια. Οι χωρισμοί σίγουρα είναι δύσκολοι, είναι κάτι το οποίο όλους μας έχει δυσκολέψει, όμως το μεγάλο κλειδί είναι να θυμόμαστε ποιοι είμαστε, ότι ακόμα και στα βάθη πάντα υπάρχουν κάποια δώρα, αρκεί να μην μένουμε πάρα πολύ εκεί. Να παίρνουμε ό,τι είναι να πάρουμε και εφόσον ο κύκλος έχει κλείσει να προχωρήσουμε, διότι ο εαυτός μας πάνω απ' όλα μας χρειάζεται και πολλές φορές αυτό που κάνουμε στον εαυτό μας το κάνει το είδωλο έξω από εμάς. Δηλαδή, όπως ο άλλος άνθρωπος μπορεί πλέον να μην μας φέρεται σωστά, να μην μας φέρεται εντάξει όπως εμείς θέλουμε ή να μας φέρεται με ένα πολύ άσχημο τρόπο, τελικά πρέπει να αναρωτηθούμε μήπως αυτό το είδωλο τελικά μας συμπεριφέρεται με ένα τέτοιο τρόπο όπως και εμείς συμπεριφερόμαστε μέσα στον δικό μας τον εαυτό. Διότι όταν ξέρεις τι αξίζεις, τότε σίγουρα θα ξέρεις και πώς να αντιμετωπίσεις αυτό το οποίο σου συμπεριφέρεται με τον όποιο θετικό ή αρνητικό τρόπο. Πρέπει να προχωρήσουμε. Καλή συνέχεια λοιπόν σε όλους και εννοείται θα σε δω στο επόμενο βίντεο. Όμως, όπως πάντα, μέχρι τότε, να είσαι καλά.